Ευλογείτε, καλό αγώνα και με το καλό να φτάσουμε στη λαμπροφόρο Ανάσταση του Κυρίου. Για μια χρονιά ακόμη είμαι χαρούμενος βλέποντας τα τίμια πρόσωπά σας, τα δικά σας πατέρες μου, Πατέρ Σπυρίδων, Πάτερ Κωνσταντίνε, Πάτερ Ιωσήφ, καινούργιε διάκονε. Ευχαριστώ πρώτα απ' όλα το σεβασμιότατο Μητροπολίτη σας Νέας Σμύρνης, κύριο Σιμεών, για την ευλογία που μου δίνει κάθε χρονιά να έρχομαι και να μιλάω στην αγάπη σας. Το θέμα που μου δόθηκε από τον πατέρα Ιωσήφ ακριβέστερα για ανάλυση είναι η δύναμη των λογισμών. Ξέρετε τι τραβάμε από τους λογισμούς, έτσι? Λοιπόν, έχω συμπεράνει τα λίγα χρόνια αυτά ιεροσύνης που έχω στην πλάτη μου και εγώ, ότι δεν πρέπει να στενοχωριόμαστε για τους λογισμούς μας και να κάνουμε προσευχή και να χαιρόμαστε που θυμόμαστε την προσευχή και να μην λυπόμαστε που έρχονται λογισμοί. Εμείς να χαιρόμαστε όταν θυμόμαστε το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με, και να μην λυπόμαστε όταν έρχονται λογισμοί, διότι οι λογισμοί αυτή είναι η δουλειά τους, να έρχονται και αποκτούν δύναμη όταν αφήνουμε την προσευχή και προσέχουμε τους λογισμούς. Παράδειγμα, στέκομαι εγώ εδώ τώρα και λειτουργώ σαν παπάς και ακούω το θόρυβο ενός ελικόπτερου απ' έξω. Σταματάω τη λειτουργία και βγαίνω έξω και βλέπω το ελικόπτερο? Όχι. Συνεχίζω να λειτουργώ και μετά από λίγο το ελικόπτερο δεν θα ακούγεται. Έτσι λοιπόν, όταν είμαστε πιασμένοι σταθερά, ανδρεία, με κέφι, με φιλότιμο, με αισιοδοξία, με ενθουσιασμό, με μεράκι, με ταπείνωση, με υπακοή στον πνευματικό μας Πατέρα, από την προσευχή δεν φοβόμαστε τους λογισμούς. Λοιπόν, όταν είδα στο διαδίκτυο το θέμα πώς έχει διαμορφωθεί, είναι τρισκελές. Λέει, πρώτα απ' όλα, πώς οι λογισμοί καθορίζουν την ανθρώπινη συμπεριφορά και προσδιορίζουν το χαρακτήρα μας. Το πρώτο. Το δεύτερο, πώς να χαλιναγωγήσουμε και να κατευθύνουμε τους λογισμούς προς το καλό. Δηλαδή τίθεται ένα θέμα μετατροπής των λογισμών σε καλούς. Και πώς θα πάψουν να καταδυναστεύουν τις ενάρετες επιθυμίες και τις προθέσεις μας. Ξέρετε, πριν από λίγο καιρό η Εκκλησία μας, την Κυριακή της Τυρινής, μιλάει για την έξωση του Αδάμ από τον Παράδεισο και κάθισε, λέει, ο Αδάμ έξω από τον Παράδεισο και έκλαυσε πικρά. Λοιπόν, το πράγμα πάει πολύ βαθιά. Η ουρά της δυστυχίας μας πάει πολύ μακριά. Έχουμε παρελθόν δηλαδή. Και για να δούμε τι έγινε τότε που ο άνθρωπος έπεσε. Ξέρετε, οι Ρωμαιοκαθολικοί και οι Προτεστάντες, επειδή έχουν χάσει τον μπούσουλα, όταν μιλάνε για το προπατορικό αμάρτημα, μιλάνε για μια ηθικού ή νομικού τύπου παράβαση. Και δεν είναι καθόλου αυτό. Όταν λέμε προπατορική πτώση, τι εννοούμε? Τι εννοούμε ότι πέσαμε στον Παράδεισο? Τι εννοούμε όταν λέμε ότι χάσαμε τον Παράδεισο? Οι πατέρες μας, όταν λένε ότι χάσαμε τον Παράδεισο, εννοούν ότι σκοτίστηκε ο νους του ανθρώπου και έπαθε ζημιά. Και ο νους μπερδεύτηκε με τη λογική, μπερδεύτηκε με τα πάθη και μπερδεύτηκε και με τα φαινόμενα. Και ο άνθρωπος ξεκουρδίστηκε, χάλασε δηλαδή. Και ακριβώς επειδή έχουμε πάθει μια τέτοια ζημιά και κανόνισε ο Χριστός μας να γίνει άνθρωπος σε όλα όμοιος με μας, πλην της αμαρτίας
γιατρεύοντας το τραύμα της πτώσης, έρχεται η Εκκλησία μας, που είναι το σώμα του Χριστού, με κεφαλή τον Χριστό, και μας λέει μερικά πράγματα. Οι πατέρες μας, οι οποίοι συνεχίζουν το Χριστό μέσα στην ιστορία, μας μιλάνε, αυτοί που είναι έμπειροι του φωτισμού του νοός και της ψυχοσωματικής θεώσεως, μας μιλάνε για τους λογισμούς και μας λένε συγκεκριμένα, ο Άγιος Μάξιμος, να ξεκινήσουμε ότι οι λογισμοί είναι απλοί και σύνθετοι λογισμοί. Καταρχάς ο λογισμός είναι μία λογική πρόταση. Είναι απλοί λογισμοί και σύνθετοι λογισμοί. Ποιοι είναι οι απλοί λογισμοί? Είναι αυτοί οι λογισμοί που έχουν ένα νόημα. Λες τώρα ο καιρός είναι βροχερός. Υπάρχουν όμως και οι σύνθετοι λογισμοί που έχουν νόημα και πάθος μαζί. Δηλαδή, τι ωραίο ρολόι αυτό, να το κλέψω. Και αυτό λογική πρόταση είναι. Αλλά είναι σύνθετος λογισμός που αποτελείται από πάθος και από νόημα. Τι είναι το πάθος, τι είναι το νόημα και τι είναι το πράγμα? Το πράγμα είναι ένας άνδρας, μια γυναίκα, το χρήμα. Πράγματα. Τι είναι το νόημα? Η μνήμη που έχω του πράγματος. Έχω μνήμη ενός άντρα, έχω μνήμη μιας γυναίκας, έχω μνήμη του χρήματος. Αυτό ονομάζεται ψηλή μνήμη από τους πατέρες. Έτσι. Και πιθανόν να εικονίζονται και στην οθόνη του νου. Το πάθος τι είναι? Να έχω παθιασμένη αγάπη ή παθιασμένο μίσος για τον άντρα ή την γυναίκα, ή να έχω παθιασμένη αγάπη για το χρήμα. Αυτό είναι πάθος. Άλλο λοιπόν το νόημα, άλλο το πάθος, έτσι, και άλλο το πράγμα. Αυτά τα διευκρινίζουμε έτσι τώρα στην αρχή, γιατί θα αναφέρω στην αγάπη σας μερικά κείμενα του πατρός Στεφάνου Αναγνωστοπούλου, ο οποίος είναι και πνευματικός μου πατέρας και ο οποίος έχει γράψει όμορφα πράγματα, διδακτικά πράγματα για τους λογισμούς. Λοιπόν, για να ακούσουμε πρώτα απ' όλα, έτσι, πώς ο λογισμός σκοτίζει τον άνθρωπο. Όταν ο άνθρωπος είναι αφύλακτος από την προσευχή, από τη συμμετοχή στα μυστήρια της Εκκλησίας και ιδίως στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας και στο μυστήριο της Ιεράς Εξομολογήσεως. Η συνηθισμένη, λέει ο πατήρ Στέφανος, πορεία του λογισμού ακολουθεί διάφορα στάδια. Έτσι, το πρώτο στάδιο είναι η προσβολή. Το δεύτερο στάδιο είναι ο συνδυασμός, η πάλη, η συγκατάθεση και η πράξη. Όταν ο άνθρωπος είναι εμπαθής και δεν φροντίζει τη ζωή του, δεν κινείται πνευματικά, δεν αγωνίζεται, τα στάδια αυτά τα περνάει σε κλάσματα δευτερολέπτου. Για πότε σκέφτηκε, για πότε έπραξε, ούτε που το κατάλαβε. Έτσι λοιπόν, ξαναλέμε τα στάδια του λογισμού. Είναι πρώτα η προσβολή, ένα ωραίο ρολόι προσβάλλει την οθόνη του νου. Σκεφτείτε, ένας είναι κλεπτομανής, έχει το πάθος της κλεψιάς. Λοιπόν, βλέπει ένα ρολόι, λέει τι ωραίο που είναι το ρολόι αυτό. Παπ, προσβάλλει το ρολόι, μάλλον το βλέπει πρώτα, προσβάλλει το ρολόι την οθόνη του νου. Αμέσως αρχίζει και συνδυάζει, βρήκε τι ωραίο ρολόι είναι αυτό και είναι πιο ωραίο από τα υπόλοιπα ρολόγια και μ' αρέσει αυτό το ρολόι. Μετά προχωράμε στην πάλη. Η πάλη τι είναι? Να το κλέψω, να μην το κλέψω. Αντιτίθεται η φωνή της συνείδησης σε αυτό που σου προτείνει και το πάθος και ο διάβολος να κάνεις. Αλλά εάν κοφεύσουμε στη φωνή της συνείδησης, θα προχωρήσουμε στην κλοπή δίχως να το πολύ καταλάβουμε. Δηλαδή όλα αυτά τα στάδια, ξαναλέω, προσβολή, συνδυασμός, πάλι, συγκατάθεση και πράξη, τα περνάμε δια μιας. Αυτή η εξέλιξη όταν επαναλαμβάνεται, προσέξτε τι λέει το κείμενο, αρχίζει και γίνεσαι δηλαδή κλεπτομανής. Παίρνουμε την περίπτωση του κλεπτομανούς με τα ρολόγια.
προκαλεί περίεργες σκοτεινές υποτροπές σε ολόκληρο τον ψυχοσωματικό κόσμο του ανθρώπου. Δηλαδή δομείται μέσα σου μία εξάρτηση. Άλλος εξαρτάται από το τσιγάρο, άλλος εξαρτάται από τον καφέ, άλλος εξαρτάται από τα ναρκωτικά, άλλος εξαρτάται από διάφορα φετίχ, λέει ψυχιατρική, άλλος εξαρτάται, ξέρω εγώ, από κλεπτομανής, από το αντικείμενο που θέλει να κλέβει. Λοιπόν, σημαίνει ότι εφόσον υπάρχει εξάρτηση, αρρωσταίνει η ψυχή και το σώμα. Και υπάρχει μια πολύ ωραία ομιλία, αναφέρω στην αγάπη σας, ενός ευσεβούς ψυχιάτρου, του κυρίου Παλογιάννη, ο οποίος ασχολείται στην ομιλία του αυτή με το πώς δομείται η εξάρτηση στον εγκέφαλο του ναρκωμανή. Δηλαδή στο τέλος, από τις πολλές συγκαταθέσεις που κάνει ο άνθρωπος στο πάθος, του προτείνει ο διάβολος, συνεργάζεται με το πάθος μέσα του, υποκύπτει ο λογισμός, κοφεύουμε στη φωνή της συνειδήσεως, αρρωσταίνει και το σώμα. Γι' αυτό πολλές φορές όταν αμαρτάνουν οι άνθρωποι, ασίδωτα και ασύστολα, αρρωσταίνουμε. Τα γάρ οψώνια της αμαρτίας, θάνατος. Πολλές αρρώστιες, όχι όλες, προέρχονται και από τις αμαρτίες μας. Αμαρτία τι είναι? Συγκατάθεση σε αμαρτωλούς λογισμούς. Επίσης, λέει εδώ ο γέροντας, προηγείται, λέει, η αιχμαλωσία του νου και μετά ακολουθεί η αιχμαλωσία της καρδιάς. Εδώ θέλω την προσοχή σας λίγο. Μερικοί από εσάς αντιμετωπίζετε διάφορα προβλήματα και έρχεστε στην εξομολόγηση και σας λέμε διάφορους λογισμούς. Να λέτε την ευχή του Χριστού. Να προσέχετε τη ζωή σας, έτσι, να προσέχουμε τη ζωή μας και να λέμε την ευχή. Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με, Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με, Κύριε Σου Χριστέ ελεησόν με. Λοιπόν, λέγοντας την ευχή, έρχεται καταρχήν μία ηρεμία στο νου. Ο νους μας, λένε οι πατέρες, εύκολα μολύνεται και εύκολα καθαρίζεται. Λοιπόν, αυτή η ηρεμία που έχουμε στο νου μας στην αρχή, όταν λέμε την ευχούλα και προσευχόμαστε και φεύγουν οι κακές σκέψεις που μας ταλαιπωρούν, έτσι, και πολλές φορές και ένα άγχος υποχωρεί, έτσι. Μη μας κάνουν να πιστέψουμε ότι καθαρίστηκε η καρδιά μας, γιατί θα είναι μεγάλη πλάνη. Ενώ ο νους εύκολα καθαρίζεται και εύκολα μολύνεται, η καρδιά δύσκολα μολύνεται, απαιτούνται πολλές συγκαταθέσεις για να αποκτήσει έξι και πάθος η καρδιά με κάτι, αλλά μετά ο άνθρωπος βογκάει για να καθαριστεί η καρδιά του, διότι είναι η σφικοφολιά. Στα κράσπεδα της καρδιάς μας, όχι στο βάθος γιατί υπάρχει η χάρις του Παναγίου Βαπτίσματος, αλλά στα κράσπεδα της καρδιάς μας, έτσι, βρίσκεται όλη αυτή η συμμορία των παθών με τα οποία συνεργάζονται οι δαίμονες και μας ρίχνουν στις διάφορες αμαρτίες. Οι παγίδες των λογισμών είναι αμέτρητες, αναρρύθμιτες. Δεν πρέπει τους κακούς λογισμούς να τους βάζουμε στο υποσυνείδητο. Ποιο είναι το υποσυνείδητο? Τι πάει να πει υποσυνείδητο? Είναι μία, έτσι, το υποσυνείδητο είναι μία γλώσσα ψυχολογική. Έτσι, για υποσυνείδητο μιλάει ο Φρόιντ, για υποσυνείδητο μιλάει και ο Λακάν. Η ψυχολογία του βάθους μιλάει για υποσυνείδητο. Οι πατέρες έχουν μιλήσει πολύ νωρίτερα, ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, τον 8ο αιώνα, αλλά και πολύ παλαιότερα, έτσι, ο ψαλμοδός, ο Δαβίδ, τι λέει? Αυτή η θάλασσα, η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετά, όνου και στην αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Ποια είναι αυτή η θάλασσα? Ποια είναι η αισθητή θάλασσα? Ο Σαρονικός που βλέπουμε είναι και αυτή. Αλλά κυρίως αναφέρεται Δαβίδ ο ψαλμοδός στην εσωτερική νοερά της καρδίας θάλασσα, στη βαθία καρδία του ανθρώπου. Αυτό που ονομάζουν οι επιστήμονες υποσυνείδητο και ασυνείδητο, και ακόμα κάτι πιο ευρύτερο, γιατί περιλαμβάνει και την προαίρεση μέσα. Με τι είναι γεμάτη, λέει, αυτή η νοερά θάλασσα? Ναι, εκεί λέει ερπετά όνου και στην αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Ποια είναι αυτά τα ερπετά και αυτά τα ζώα? Είναι οι λογισμοί, τα πάθη και οι επιθυμίες, από τις οποίες ο άνθρωπος άγεται και φέρεται.
έκαστος λέει ο Άγιος Ιάκωβος, υπό της ιδείας αυτού επιθυμίας πειράζεται, εξελκόμενος και δελεαζόμενος. Μία μας σπρώχνουνε, μία μας αφήνουνε. Μία μας σπρώχνουνε, μία μας αφήνουνε. Οι επιθυμίες και τα πάθη. Αυτούς τους κακούς λογισμούς λοιπόν που θα κάνουμε πιθανώς στη διάρκεια της ημέρας, να μην επιτρέπουμε, κάνοντας αθρώα χρήση της ευχής, ευκαίρος ακέρος, λέγοντας το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόμεν, φυσικά και τις ακολουθίες της Εκκλησίας μας, αλλά οι ακολουθίες της Εκκλησίας μας και να τις κάνεις, εμείς στο μοναστήρι τώρα έχουμε 6 ώρες ακολουθία την ημέρα. Το 24ωρο έχει 24 ώρες. Οι υπόλοιπες 18 ώρες τι θα γίνουν? Πες ότι είναι και 6-7 ώρες ο ύπνος. Άρα μένει χρόνος για να κάνουμε χρήση της ευχής. Και ξέρετε, όταν ο άνθρωπος κάνει χρήση της ευχής, η ευχή τον σπρώχνει με πιο πολύ όρεξη στην ακολουθία και μετά η ακολουθία τον σπρώχνει με πιο όρεξη στην ευχή. Δηλαδή τα δύο ενισχύονται. Είναι δύο τρόποι προσευχής ενταγμένοι μέσα στο σώμα της Εκκλησίας που ένας σπρώχνει στον άλλον. Θες να ευχαριστηθείς την ακολουθία? Κάνε πολύ ευχή πριν την ακολουθία. Θες να ευχαριστηθείς την ευχή? Να εντείνεις την προσοχή σου στα λόγια της ακολουθίας, ασχέτως αν λέγεται ή όχι η ευχή μέσα σου. Θέλω να πω ότι όλα αυτά, ακολουθία, ευχή, ευχή, ακολουθία, ακολουθία, ευχή, ευχή, ακολουθία, έτσι ο άνθρωπος σαν μια χαριτωμένη σαΐτα αργαλιού πηγαίνω έρχεται από ευχή σε ακολουθία και από ακολουθία σε ευχή, έτσι. Τι κάνουν? Δημιουργεί η ίδια η προσευχή, διότι από τη φύση της είναι ένα καλό εργαστήριο λογισμών. Και σιγά σιγά αυτό το καλό εργαστήριο λογισμών γεμίζει το χώρο της καρδιάς, η καρδιά μας γεμίζει με καλούς λογισμούς, με θεάρεστους λογισμούς και το κακό σιγά σιγά εξαφανίζεται, αποτεφρώνεται. Δεν μένει τίποτε ορθίο. Και έτσι ο άνθρωπος, έχοντας καθαρή την οθόνη του νου του, έτσι γεύεται έτσι την εμπειρία του Χριστού. Τρώει και πίνει Χριστό, και όντως τρώει και πίνει Χριστό, και τον τρώει και τον πίνει ο Χριστός, γιατί όταν τον τρως και τον πίνει το Χριστό, και εκείνος σε τρώει και σε πίνει. Και γίνεσαι, λέει, όπως λέει ο γέρον Ιωσήφ Σπηλαιώτης και ησυχαστής, ένα μηχάνημα του Χριστού. Δηλαδή όλη σου τη θέληση, όλη σου την επιθυμία, όλη σου την ισχύ, όλη σου τη διάνοια τα έχεις δώσει στο Χριστό ελεύθερα και είσαι ένα μηχάνημα του Χριστού. Δεν πλησιάζουν, όταν ο άνθρωπος έχει το φως της προσευχής μέσα του, δεν πλησιάζουν οι λογισμοί. Ξέρετε, κάποτε σε ένα μοναστήρι στη Σιάτιστα βαπτίσαμε μία ρωμαιοκαθολική γυναίκα, η οποία έρχεται τώρα και εξομολογείται, την κάναμε ορθόδοξη από τη Σύρο. Και όταν τη βάλαμε στην κολυμβήθρα και τη βγάλαμε και της κάναμε το χρήσμα μετά, λοιπόν, τι μας είπε? Για 3 μέρες αισθανόταν ένα φως στο νου της, προσέξτε, που δεν επέτρεπε να πλησιάσει κανένας λογισμός. Προσπαθούσε να βάλει με το ζόρι λογισμό κακό και δεν στεκόταν τίποτα στο νου. Γιατί υπήρχε αυτό το υποστατικό φως του Χριστού που τα έδιωχνε όλα. Και όχι μόνο αυτό, δεν πίναγε, δεν δίψαγε, δεν κρύωνε, δεν ζεσθενότανε, δεν έτρωγε, έτσι, δεν έπινε και δεν είχε εκκρίσεις στον οργανισμό της για 3 μέρες. Και μετά σιγά σιγά επανήλθε. Άρα όταν είναι παρόν ο Χριστός δεν υπάρχουν λογισμοί. Ένας είναι ο λογισμός. Ιησού μου, Ιησού μου, Ιησού μου. Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόμεν. Δεν υπάρχει τίποτε άλλο. Και ο άνθρωπος χαίρεται συγκατοικώντας με τον Χριστό μέσα στην καρδιά του. Άρα το ζητούμενο είναι είτε έχουμε πολλούς λογισμούς είτε έχουμε λίγους λογισμούς, που οι πιο πολλοί πολλούς λογισμούς έχουμε. Παντιότροπους λογισμούς και ποικιλότροπους λογισμούς και σε διαφορετικό συνδυασμό ο καθένας από μας. Άλλο κοκτέιλ λογισμών έχω εγώ, άλλο εσύ, άλλο άλλος, έτσι, ανάλογα με το τι κλινική εικόνα παρουσιάζει ο καθένας από μας. Από άλλα πάθη κατατρίχεις εσύ, από άλλα εγώ, από άλλο άλλος, έτσι, άλλα των καλογέρων. Οι λογισμοί άλλοι των καλογέρων, των εγάμων ιερέων, των αγάμων ιερέων, των αγάμων λαϊκών, των εγάμων λαϊκών. Κάθε κατηγορία και κάθε άνθρωπος, έτσι, και ανάλογα με τη ιδιοσυγκρασία του, πολεμιέται διαφορετικά. Άρα σε όλους έχει δοθεί εντολή για τη θεραπεία των λογισμών και των παθών που συνοδεύουν τους λογισμούς αυτούς,
συνεχής προσευχή. Λέει πουθενά η Γραφή αδιαλείπτως να ελεείς? Λέει αδιαλείπτως να εγκρατεύεσαι? Λέει αδιαλείπτως να νηστεύεις? Λέει αδιαλείπτως να προσεύχεσαι. Αδιαλείπτως λέει προσεύχεστε. Είναι η μόνη αρετή για την οποία έχουμε δεχθεί εντολή, έχουμε ενταλθεί να την ασκούμε αδιάλειπτα. Διαστόματος του Αποστόλου Παύλου. Αδιαλείπτως προσεύχεστε. Η δύναμη του καλού λογισμού. Θυμάστε ο Άγιος Παΐσιος όταν πηγαίναμε μας έλεγε να κάνετε ένα εργαστήρι καλών λογισμών. Γράφει εδώ ο πατήρ Στέφανος: όση δύναμη έχει ο καλός λογισμός δεν την έχει καμία άσκηση. Ας πούμε ότι κάνουμε μία άσκηση νηστείας. Όλη την ημέρα δεν τρώμε τίποτε. Γιατί κάνουμε τριήμερο και κάνουμε και 1000 μετάνιες από το πρωί μέχρι το βράδυ. Τι θα μας ωφελήσει εάν έχουμε κακούς λογισμούς? Που οι κακοί λογισμοί σου χαλάνε και το κέφι. Δεν φτάνει που τα κάνεις όλα αυτά, δεν έχεις και κέφι μετά. Τι θα ωφεληθείς? Παρά την νηστεία που κάνουμε όλη την ημέρα, εάν έχουμε λογισμούς κατακρίσεως, γογγισμού κατά του Θεού, για προσέξτε το λογισμό αυτό, γογγίζω κατά του Θεού, γιατί Θεέ μου αυτό σε μένα, γιατί να μου τύχει αυτό, γιατί να μου τύχει το άλλο. Είναι και αυτό μια ευγενική κατάρα. Όταν το λες αυτό, λες στους άλλους, όχι σε μένα, στους άλλους. Λοιπόν, αυτός είναι ο γογγισμός κατά του Θεού. Λογισμούς απιστίας, λογισμούς που προδίδουν έλλειψη εμπιστοσύνη στη Θεία Πρόνοια, δηλαδή λογισμούς άγχους. Το άγχος έχει πυρήνα του πνευματικό ότι δεν εμπιστεύομαι τη Θεία Πρόνοια. Άλλος λογισμός και αυτός. Δεν εμπιστεύομαι τον Θεό. Πιστεύω στο Θεό σημαίνει τον εμπιστεύομαι. Είναι ο Θεός για μένα πρόσωπο εμπιστοσύνης. Δεν πιστεύω λοιπόν στο Θεό σημαίνει δεν τον εμπιστεύομαι. Γι' αυτό έχω ταραχή, σύγχυση. Έτσι πως λέει ανθρωποπαθός, λίγο Παλαιά Διαθήκη λέει, φεύγει το πρόσωπό σου λέει από μένα και ταράζομαι. Λοιπόν, έτσι λοιπόν όταν συστέλλεται η Θεία Χάρις, έτσι αποστρέφει το πρόσωπό του, λέμε ανθρωποπαθός, ο Θεός από μας και ταραζόμαστε εμείς. Σε αυτό βοηθάει πολύ το να έχουμε άγχος. Όταν έχουμε άγχος είμαστε συνεχώς σε ταραχή, σε σύγχυση και δεν εμπιστευόμαστε τη Θεία Πρόνοια, όπως λέει εδώ ο Παπούλης. Αν βάλουμε όμως ένα λογισμό μέσα μας, μονάχα έναν, για προσέξτε, ότι ο Θεός είναι μέσα μας. Βάλει το λογισμό ότι ο Θεός είναι μέσα σου, είναι παρόν, σε καλύπτει με την πανταχού παρουσία Του, είσαι μέσα στο Θεό. Αυτό το λογισμό δηλαδή ότι είμαστε μέσα στο Θεό αυτή τη στιγμή και κάθε στιγμή και ότι ο Θεός είναι μέσα μας, αν τον δουλεύουμε συνέχεια το λογισμό αυτό, αλλά μόνο αυτό, τίποτε περισσότερο αυτό, όπως γίνεται περίπου με την ευχή. Κύριε Ιησού Χριστέ, λεζούμε συνέχεια, μέρα νύχτα, μέρα νύχτα. Ξέρετε ότι θα γίνουμε μέχρι το βράδυ όλο φωτιά από Θεία Αγάπη και Θείον Έρωτα. Θα κοντεύει να σπάσει η καρδιά μας από την πολλή αγάπη που θα έχουμε προς το Θεό και προς τα πλάσματά Του, τους συνανθρώπους και τα κτίσματα. Ακόμα δε και προς την άψυχη κτήση και κάθε τι. Γιατί το κάθε τι θα το βλέπουμε σαν προϊόν αγάπης του Θεού. Επειδή είναι ο πλάστης Του και θα γίνεται πάντοτε μία αναγωγή από τα κτίσματα στον κτίστη, συνεχώς, αδιαλείπτως. Το κάθε τι θα το αγαπάμε όπως το αγάπησε και ο Θεός όταν το έκανε, γιατί από αγάπη το έκανε. Και τότε θα διαπιστώσουμε πόσο αληθινός είναι αυτός ο λόγος, ότι δηλαδή όσο αξίζει ένας καλός λογισμός, δεν αξίζει η πιο μεγάλη άσκηση. Χρειάζονται και οι ασκήσεις. Χρειάζεται και άσκηση. Και τώρα θα νηστέψουμε το καταδύναμη και θα αγρυπνήσουμε το καταδύναμη και θα προσευχηθούμε το καταδύναμη ο καθένας, έτσι. Λοιπόν, αλλά μην περιμένουμε παρηγοριά από την άσκηση που κάνουμε. Μην προσπαθούμε δηλαδή ψυχολογικά να ασφαλιστούμε μέσα από αυτά που κάνουμε. Δεν ασφαλίζεσαι ψυχολογικά. Αυτή την ανακούφιση και τη χαρά την πνευματική, έτσι, η Θεία Χάρη σου τη φέρνει. Και καμιά φορά αυτή η ανακούφιση και η χαρά που αισθάνεται ο άνθρωπος είναι άμεσο γέννημα των καλών λογισμών. Έχουμε λογισμούς από τους αγγέλους, λογισμούς από τους δαίμονες και λογισμούς δικού μας. Οι λογισμοί είναι είτε καλοί είτε κακοί.
Άλλοι λογισμοί αναφέρονται στην ψυχή μας, άλλοι στο σώμα μας και άλλοι στα πέριξ, όσα υπάρχουν γύρω μας, πράγματα ή πρόσωπα. Εμείς να προσπαθούμε να βάλουμε μέσα μας τον καλό λογισμό. Αυτό που έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, κάντε ένα εργαστήρι καλών λογισμών. Τι σου λέει ο λογισμός? Πάνε κλέψε 1000 δραχμές, κλέψε 1 χιλιάρικο, πάνε κλέψε. Πώς θεραπεύεται αυτός ο λογισμός? Θα πεις όχι μόνο δεν θα κλέψω, ναι, αλλά θα πάω να κάνω ελεημοσύνη 1000 δραχμές, δικά μου χρήματα, ελεημοσύνη. Έτσι ξεδοντιάζεις τον διάβολο. Με μια τέτοια άμεσου τύπου επίθεση δηλαδή. Όλο το καλό και όλο το κακό στον άνθρωπο βρίσκεται στους λογισμούς, στις σκέψεις, στη φαντασία, στην αναπαραγωγή εικόνων μέσα από το υποσυνείδητο. Και εδώ να αναφέρω στην αγάπη σας ένα πολύ ωραίο βιβλίο, πολλοί από εσάς ίσως το έχετε υπόψη σας, είναι του πατρός Φαδέου, «Οι λογισμοί καθορίζουν τη ζωή μας». Λοιπόν, και όταν ο άνθρωπος έχει λογισμούς χαρούμενους, αισιόδοξους, όταν δουλεύει προσευχή μέσα του, είναι χαρίης, φωτεινός, αισιόδοξος, ενθουσιώδης, με η καρδίας εφρενωμένης, πρόσωπον θάλη. Όπως και όταν ο άνθρωπος έχει σκοτεινούς λογισμούς, έχει λογισμούς απελπισίας, κατακρίσεως, φθόνου. Πώς με το φθόνο τι γίνεται? Λοιπόν, σκοτεινιάζει ο άνθρωπος. Και μάλιστα ο φθόνος, ειδικά ο λογισμός του φθόνου, πατέρες μου, όταν υποτροπιάσει στον άνθρωπο και χρονίσει, ο άνθρωπος βλέπει τον άλλον άνθρωπο που ζηλεύει, λοιπόν, και αντιδράει και το σώμα του ακόμα. Μαθαίνεις δηλαδή ότι ευτυχεί ο διπλανός σου και εσύ καίγεσαι ακόμα και σωματικά. Αυτό σημαίνει ότι έχει προχωρήσει η κατάσταση και πρέπει αφενός μεν να εξαγορευτεί αυτός ο λογισμός στο πνευματικό και αφετέρου να πολεμήσεις με νύχια και με δόντια μέσω της προσευχής, περιφρονώντας αυτούς τους λογισμούς όσο σου είναι δυνατόν, με την ευχή, με τη συμμετοχή στη Θεία Κοινωνία, ώστε σιγά αυτή η ζήλια που αισθάνεσαι να γίνει καλή ζήλια για τα πνευματικά. Δεν ξεριζώνονται τα πάθη κατά την Ορθόδοξη θεολογία. Για ξερίζωμα παθών μιλάνε οι βουδιστές. Τα πάθη τι είναι? Αγαπητικές δυνάμεις της ψυχής που ξεστράτησαν. Δηλαδή ψάχνουμε να βρούμε ένας παθιασμένος άνθρωπος που ικανοποιεί το οποιοδήποτε πάθος του, οποιοδήποτε πάθος του. Τι ψάχνει να βρει? Το Θεό σε λάθος δρόμο. Αλλά ο στόχος της πνευματικής ζωής είναι να πάρουμε αυτό το ψυχοδυναμικό, έτσι, των παθών, όλη αυτή την ερωτική, αν θέλετε, την εφεκτική δύναμη της ψυχής, έτσι, όλο αυτό το ψυχολογικό δυναμικό που έχει ο άνθρωπος και το πνευματικό δυναμικό, και να τον βάλουμε στο σωστό δρόμο, που ο σωστός δρόμος είναι ποιος? Που οδηγεί στο Θεό. Είναι σταυρικός. Είναι αγάπη προς τον πλησίον και αγάπη προς το Θεό. Αυτός είναι ο μόνος σωστός δρόμος. Αν δεν μάθουμε να σταυρωνόμαστε, απαραίτητος θα σταυρώνουμε τους άλλους. Δεν υπάρχει μέση οδός. Ή θα σταυρώνεσαι διηνεκώς πάνω στο σταυρό, ή θα σταυρώνεις τους άλλους. Ή πάνω στο σταυρό θα είσαι απλωμένος και θα βιώνεις το ομοούσιο της ανθρωπίνης φύσεως, που σημαίνει ότι έχει έρθει η Βασιλεία του Θεού για σένα και το ζεις αυτό, ή θα είσαι ένας νάρκισσος κλεισμένος στον εαυτό σου, ή θα σου βγαίνει μια τάση εξουσιαστικότητας και καταδυνάστευσης των άλλων. Δεν υπάρχει μέση οδός. Άρα σταύρωση των λογισμών. Ήδη η προσευχή, το να προσπαθούμε εμείς να κλείσουμε το νου μας στα λόγια της προσευχής και καμιά φορά να σε πιάνει και το κεφάλι σου από τον κόπο που καταβάλεις, έτσι, τι είναι αυτό? Σταύρωση του νου. Αυτό είναι η σταύρωση που λένε οι πατερές. Έτσι σταυρώνονται οι λογισμοί. Και αφού σταυρώνεις το λογιστικό της ψυχής, έτσι, που είναι οι λογισμοί, έτσι σταυρώνεις και τις επιθυμίες, το επιθυμητικό. Σταυρώνεις και το θυμοειδές, το θυμό, τη διάθεση. Είδατε να και ο Πλάτων ανάμεσά μας, πώς πήραν οι πατέρες, είδατε, δεν ήταν φανατισμένοι,
Έτσι, παίρνανε από κάθε έναν ό,τι δεν αντέκειτο στο θέλημα του Θεού. Τώρα αυτή την πλατωνική διαίρεση που μιλάει ο Πλάτωνας για βουλητικό θυμοειδές και λογιστικό θυμοειδές και επιθυμητικό, την παίρνουν και οι πατέρες και τη διατηρούν και τις δίνουν απροσδόκητο και για τον Πλάτωνα βάθος. Λοιπόν, άρα όλος ο άνθρωπος θα σταυρωθεί, και η ψυχή και το σώμα, και η επιθυμία και η βούληση και η διάθεση και ο λογισμός. Άλλος έχει το πάθος της χαρτοπαιξίας. Λέει, παππούλη, μη σκανδαλιστείτε, 500 ευρώ το μήνα πάνε στα τυχερά παιχνίδια. Πώς να το ξεπεράσω αυτό? Το κόβεις και τα 500 ευρώ και τα κρατάς, κάντε ελεημοσύνη. Πάλι ξεδοδιάζεις το διάβολο της χαρτοπαιξίας. Είπαμε κάτι παρόμοιο και προηγουμένως. Εκτός από τις καλές και κακές σκέψεις, καλοί και κακοί λογισμοί, είπαμε ότι υπάρχουν και λογισμοί απλοί μετεωρισμοί. Δηλαδή ο άνθρωπος, χρησιμοποιώντας τη μνήμη και τη φαντασία, θυμάται που πήγε σήμερα, τι έκανε, με ποιον μίλησε. Ναι, απαθώς τα θυμάται αυτά, δεν αμαρτάνει που τα θυμάται απλώς. Ναι. Λοιπόν, είναι καλοί ή κακοί αυτοί οι λογισμοί? Ουδέτεροι λογισμοί είναι αυτοί. Όμως την ώρα της προσευχής και αυτοί οι λογισμοί είναι επιβλαβείς, διότι μας στερούν τους αγαθούς λογισμούς και μας στερούν την προσοχή που πρέπει να έχουμε στην προσευχή. Δηλαδή όταν προσευχόμαστε πρέπει όλη μας την ένταση να τη συγκεντρώνουμε στα λόγια της προσευχής ή της ευχής, πάση θυσία. Και βλέποντας ο Κύριος την προαίρεσή μας, ότι θέλουμε να απαλλαγούμε από την κόλαση των λογισμών, γιατί πολλές φορές ο πόλεμος των λογισμών, ειδικά των βλασφήμων λογισμών, έτσι, που εμφυλοχωρεί ο πόλεμος αυτός, ειδικά σε εκκλησιαστικά περιβάλλοντα, έτσι, διότι υπάρχουν και πολλά καταπιεσμένα κακώς αποθυμένα. Δηλαδή ο άνθρωπος, αν καταπιέσει τα αποθυμένα του κακώς και δεν τα μεταμορφώσει ομαλά και όμορφα σε πνευματική ζωή, με σωστή υπακοή, με σωστή συμμετοχή στο μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας, πολλές φορές και σαν αποθυμένα βγαίνουν αυτοί οι βλάσφημοι λογισμοί και ο πόλεμός τους είναι φρικτός, είναι κόλαση όταν ο άνθρωπος πάσχει από βλάσφημους λογισμούς. Βέβαια οι πατέρες λένε ότι ναι, να μην ανησυχούμε για αυτούς τους λογισμούς, δεν είναι δικοί μας, να μην δίνουμε σημασία, όση τυραννία και αν μας προξενούν και ποιος το μπορεί αυτό, χρειάζεται ειδική χάρη από τον Θεό. Εν δι' αυτή περίπτωση να προχωράμε στην προσευχή, αδιαφορώντας ή δυνατόν για τους βλάσφημους λογισμούς, αλλά να προσέχεις, λέει, την υπερηφάνεια. Διότι για να προσγειώνονται στην καρδιά σου τέτοιοι λογισμοί, όσο περισσότεροι τέτοιοι λογισμοί βλάσφημοι προσγειώνται στην καρδιά σου, ναι, τόσο περισσότερο μετέχεις της περηφανίας και της ίσεως, λένε οι πατέρες. Λοιπόν, πάλι όμως μην απελπίζεσαι, διόρθωνε τη ζωή σου, να αδιαφορείς πλήρως και να επιμένεις στη χρήση της ευχής. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Πολλές φορές εξασθενεί και η θέληση του ανθρώπου να προσεύχεται, και αυτό οφείλεται στην κράση του σώματος. Λέει ο πατήρ Στέφανος ότι η κράση του σώματος, που λένε και οι φιλοκαλικοί πατέρες, είναι πώς είναι η χημεία του σώματός μας. Δηλαδή όταν έχουμε αρρωστήσει, όταν έχουμε γρίπη, όταν είμαστε με χημειοθεραπεία ως καρκινοπαθείς, ό,τι, ξέρετε, αυτό καταβάλει το σώμα, έτσι, καταβάλει τη διάθεση, και η ικανότητα αντίστασης του σώματος, έτσι, η ικανότητα αντίστασης της διάθεσής μας στους κακούς λογισμούς μειώνεται. Η φωνή της συνειδήσεως εξασθενεί. Και γι' αυτό ένα Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν, που βγαίνει από ένα απονεμένο σώμα, έτσι, αξίζει όσο 100.000 Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν, τα οποία εξέρχονται από ένα υγιές σώμα και σφριγγυλό. Γι' αυτό και πάλι να μην απελπιζόμαστε και όταν αρρωσταίνουμε, αλλά να τρέχουμε προς την προσευχή. Ενθυμίστε στα τέλη της ζωής του ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, ναι, επειδή ήταν πολύ καταπονημένος, δεν μπορούσε να θυμάται την ευχή
με το νου και την έλεγε με το στόμα. Και έλεγε στους πατέρες, με συγχωρείτε πατέρες μου, αλλά για να κρατάω την ευχή αναγκάζομαι να τη λέω με το στόμα, διότι δεν με βοηθάει πλέον η μνήμη μου. Ήτανε καταπονημένος, ναι, εξασθενημένος. Λοιπόν, έτσι και εμείς θα χτυπάμε τους λογισμούς, είτε η κράση του σώματος μας το επιτρέπει, είτε δεν το επιτρέπει, διά συνεχούς χρήσεως της ευχής. Οι αισθήσεις μας έρχονται σε επαφή με τα γύρω πράγματα, έτσι, και ανάλογα με αυτά κινούνται τα διάφορα πάθη που έχουμε ανάλογα με τις προσκολήσεις μας, διότι έτσι οι προσκολήσεις μας αναφέρονται είτε σε πρόσωπα, είτε σε πάθη, έτσι, είτε σε αντικείμενα μάλλον, είτε σε πρόσωπα, είτε σε αντικείμενα πόθου και πάθους. Αυτός ο πόθος και αυτό το πάθος προς αντικείμενα και προς πρόσωπα, έτσι, γεννάει τους κακούς λογισμούς, διότι δραστηριοποιείται το πάθος με το που βλέπεις το πρόσωπο, διότι εκ του οράν τίκτεται το εράν, λένε οι πατέρες. Ή ορών μη έρα, ή ερών μη ώρα. Ή όταν ερωτεύεσαι κάτι, κάποιον μην κοιτάς, λένε οι πατέρες, ή ορών μη έρα, όταν βλέπεις να βλέπεις αθώα, ή όταν πέφτεις σε τέτοιου είδους λογισμούς να μην κοιτάς. Λοιπόν, άρα οι αισθήσεις, τι λέμε στη Θεία Λειτουργία, τα στήρας, εν σοφία, πρόσκομεν, ποιες είναι οι πόρτες αυτές, οι θύρες? Οι αισθήσεις είναι. Τα μάτια, τα αυτιά, τα ρουθούνια, ακόμα και η αίσθηση ενός αρώματος μπορεί να σου θυμίσει αμαρτία που έκανες με συγκεκριμένο πρόσωπο, με τέτοια ενάργεια σαν να σου παίζει κινηματογράφο ο διάβολος εκείνη τη στιγμή. Οπότε λες, τι γίνεται? Είναι τόσο φρέσκα αυτά ακόμα? Το παρελθόν είναι ζωντανό. Η Θεία Χάρις το κρύβει. Μάλλον το θυμόμαστε και άλλοτε δεν το θυμόμαστε. Όταν είναι η Θεία Χάρις δεν υπάρχει, αποτεφρώνεται, χάνεται. Όταν φεύγει η Θεία Χάρις για να σου δείξει ποιος είσαι, θυμάσαι αυτά που έκανες. Και έτσι ασφαλίζει ο Θεός τον άνθρωπο μέσα από την ταπείνωση. Άρα πάντοτε πάτος είμαστε, αδερφοί και πατέρες, πάντοτε πάτος είμαστε. Άλλοτε έχετε η Θεία Χάρις και το ξεχνάμε ότι είμαστε πάτος, και άλλοτε φεύγει η Θεία Χάρις και θυμόμαστε ότι είμαστε πάτος. Επομένως δεν υπάρχει λόγος υπερηφανίας ή ίσεως να πεις τι? Ο Χριστός λέει, αυτός που σε ένα έφτεξε σε όλα. Τι να κάνω λογισμό υπερηφάνειας? Αφού σε ένα έφτεξα σε όλα. Σε ένα έφτεξε σε όλα. Ποιος από εμάς δεν έφτεξε σε κανένα? Αφού όλοι φταίμε τουλάχιστον σε ένα. Άρα όλοι είμαστε πάτος. Άρα είναι ανοησία να λες είμαι καλύτερος από σένα ή είμαι χειρότερος από σένα και να πρελπίζεσαι. Μα τι είμαι, καλός ή κακός, καλύτερος και χειρότερος? Ο Θεός τα ξέρει αυτά. Δεν τα ξέρεις εσύ? Τι θα σε ωφελήσει αυτό? Εγώ είμαι γη και σποδός, λέει ο Απόστολος Παύλος. Έτσι, γη και σποδός, έκτρωμα ονομάζει τον εαυτό του. Έκτρωμα. Για σκεφτείτε. Όλα τα έχω κάνει με το νου μου και σε ευχαριστώ Παναγία μου που δεν με συγχαίρεσαι, έλεγε ο Άγιος Παΐσιος. Και πήγαινε και κοινώναγε. Και εσύ λες, εγώ δεν αισθάνομαι άξιος να κοινωνήσω. Ναι, κοίταξε, ο Άγιος Παΐσιος τι έλεγε και το πίστευε. Εσύ άμα το πεις αυτό δεν το πιστεύεις. Και ενώ το πίστευε και κοινώναγε. Εσύ και δεν το πιστεύεις και δεν πας να κοινωνήσεις. Άρα τι συμβαίνει? Τι λογισμό έχεις? Έχεις δαιμονικό λογισμό καινοδοξίας. Άλλο να υπάρχει ένας κανόνας που αποκλείει την λήψη Θείας Κοινωνίας επί τη χρονικό διάστημα, ανάλογα όπως λέει και ο πνευματικός. Ο Θεός λέει ότι πρέπει να γίνουμε σαν τα μικρά παιδιά. Ένα γυμνό παιδάκι βλέπει ένα άλλο γυμνό παιδάκι και δεν σκανδαλίζεται γιατί έχει αθωότητα. Εμείς αν δούμε έναν γυμνό ή μια γυμνή σκανδαλιζόμαστε. Γι' αυτό ο Θεός λέει ότι πρέπει να γίνουμε σαν τα μικρά παιδιά. Τι κακία νηπιάζεται. Δώσε στο παιδί ένα κομμάτι χρυσάφι και μια καραμέλα. Τι θα προτιμήσει? Την καραμέλα. Επομένως τα πράγματα αποκτούν νόημα προσκολήσεως προς αυτά από μέρους μας με τις αισθήσεις, ανάλογα με αυτά που έχουμε μέσα μας, γιατί έκαστος άνθρωπος, όπως προείπαμε, πειράζεται υπό της ιδείας αυτού επιθυμίας εξελκόμενος και δελεαζόμενος. Μπορεί επίσης, ενώ βλέπουμε κάτι,
να μην προκαλέσει εμπαθές νόημα μέσα μας. Να τύχει να δούμε μία εικόνα άσχημη και να μην προκληθεί εμπάθεια μέσα μας. Αυτό το κανονίζει η Θεία Χάρις εκείνη την ώρα, για λόγους που εκείνη ξέρει. Όταν ο άνθρωπος είναι στην αρχή της πνευματικής πορείας και είναι αναγεννημένος, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Γιατί τον θάλπει η Θεία Χάρις, φυσάει ούριος ο άνεμος του Αγίου Πνεύματος μέσα στην καρδιά του και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Ούτε άσεμνα θεάματα, ούτε άσεμνα ακούσματα. Μα είναι ο καιρός του μέλιτος, της χάριτος στην αρχή, όταν κανακεύει ο Θεός τον άνθρωπο, έτσι, του βάζει το αγκίστρι, το δέλεα, το δελεάζει, για να τον ακολουθεί μετά ο άνθρωπος μια ζωή ελεύθερα βέβαια. Λοιπόν, αργότερα σιγά σιγά όμως φεύγει αυτή η Θεία Χάρις και ο άνθρωπος αρχίζει και πιέζεται από λογισμούς, πιέζεται από κακές επιθυμίες. Είτε λοιπόν πιεζόμαστε είτε δεν πιεζόμαστε από κακούς λογισμούς, το φάρμακο είναι προσευχή, και να ζούμε βέβαια εκκλησιαστικά. Υπάρχει περίπτωση σε έναν άνθρωπο αναγεννημένο που ζει έτσι την Εκκλησία, ζει το Χριστό, ζει τη Θεία Χάρη, παρά την επιθυμία του διαβόλου να κινήσει διεργασία με ευαισθησίες υποτροπής που υπάρχουν μέσα του, εν τούτης λόγω αυτής της αναγέννησης να μην προκληθεί καμία ταραχή. Αυτό, ξαναείπαμε, συμβαίνει γιατί ο άνθρωπος είναι στον υπηαγωγείο, ακόμα στα αρχικά στάδια της πνευματικής ζωής, όπου η Θεία Χάρις τον αγκαλιάζει. Υπάρχουν και άνθρωποι, προσέξτε, με παρελθόν φοβερά βεβαρημένο, οι οποίοι σήμερα βρίσκονται σε μια κατάσταση σχεδόν απαθίας. Καλά ακούσατε. Δηλαδή τίποτε δεν προκαλεί ανάμνηση του παρελθόντος. Τίποτε δεν ανακατεύει το βυθό της λίμνης του υποσυνειδήτου, ούτε η τσουγκράνα του διαβόλου με την οποία θέλει να βγάλει στην επιφάνεια ότι περιέχει ο πυθμένας, απλούστατα γιατί ο πυθμένας δεν περιέχει τίποτε πια. Γι' αυτό οι Άγιοι, επειδή είναι θεούμενοι και είναι ολοκληρωτικά αναγεννημένοι, δεν έχουν μυστικά από το Θεό και κρατούμενα, δεν έχουν σκοτεινούς χώρους. Εμείς τι έχουμε? Έχουμε συνειδητό και έχουμε και υποσυνείδητο. Στο υποσυνείδητο, στη βαθιά καρδιά, παίζονται πολλά παιχνίδια, διότι έχουμε ελλειπή κάθαρση. Λοιπόν, όταν με τα χρόνια και με τον αγώνα και με την ταπείνωση και με την υπακοή σιγά σιγά ο άνθρωπος ταπεινωθεί, όλος ο βυθός της καρδίας έρχεται στο φως του Χριστού και δεν υπάρχουν πλέον σκοτεινοί χώροι. Και είναι ένα μικρό παιδί χαρά γεμάτο. Είναι το παιδί του Χριστού, το οποίο κάθε μέρα ζει το Πάσχα του Χριστού, τα Χριστούγεννα, την Ανάσταση. Έχει περάσει και από την ταφή του Χριστού και από την αποκαθήλωση και από τη Σταύρωση με φρικτούς πνευματικούς πόνους. Αλλά έχει οδηγηθεί πια στο λιμάνι της Ανάστασης. Όχι ότι δεν αντιμετωπίζει πειρασμούς, αντιμετωπίζει πειρασμούς, αλλά είναι τελείως διαφορετικά πια. Μπορεί και στέκεται με τη χάρη του Χριστού. Γιατί έχει φύγει το τουπέ, έχει φύγει η πόζα, έχει φύγει ο εγωισμός και πιστεύει στο Χριστό, που σημαίνει εμπιστεύεται ολοκληρωτικά την ύπαρξή του στο Χριστό. Πολλές φορές κάνουμε μια προσπάθεια να κατηγορήσουμε τον εαυτό μας για να φανούμε ταπεινοί. Λες, ας πούμε, εγώ είμαι έτσι, είμαι αλλιώς, διάφορα κοσμητικά επίθετα βάζεις τον εαυτό σου κτλ. Και το κάνουμε και υποκριτικά εν μέρη. Λοιπόν, αν δείτε, ας πούμε, στους 57 ύμνους των Θείων Ερώτων, σε έναν ύμνο εκεί τι είδους επίθετα καταλογίζει ο Άγιος Σημεών, ο νέος θεολόγος, στον εαυτό του, κυρίως σαρκικού τύπου κατηγορίες στον εαυτό του, θα κατασκανδαλιστούμε όλοι μας. Και εμείς κι εσείς. Λοιπόν, και τα πιστεύει αυτά ο Άγιος για τον εαυτό του. Λοιπόν, συμβαίνει σε εμάς που είμαστε σε μια κακή κατάσταση πνευματική να κάνουμε αυτομεμψία και να λέμε είμαι έτσι, είμαι αλλιώς, είμαι έτσι, είμαι αλλιώς. Λοιπόν, στο γέροντά μου κάποτε, όταν βρέθηκε στην Ιερά Μονή Φιλοθέου, συνέβη το εξής. Άρχισε και έλεγε, κατηγορούσε τον εαυτό του.
Πάτερ Στέφανε, είσαι έτσι, είσαι αλλιώς, είσαι έτσι, είσαι αλλιώς. Κατηγορούσε τον εαυτό του. Όχι ο Εφραίμ, ο Νεαριζονίτης, στεκόταν ψηλά και τον έβλεπε που μίλαγε το παπά Στέφανο και έλεγε. Βρε Στέφανακι, έλα εδώ, του λέει, τι λες? Λέω γέροντα τον εαυτό μου έτσι, τον βρίζω έτσι. Α, ωραία, λέει. Όπως τον βρίζεις τον εαυτό σου έτσι τώρα, λέει, να τον βρίζεις και στην τράπεζα με τους μοναχούς το βράδυ που θα φάμε όλοι μαζί, να σηκωθείς και να πεις, Πάτερ Στέφανε, είσαι έτσι. Αυτά που έλεγες στον εαυτό σου να τα πεις μπροστά στη σύναξη των πατέρων όμως. Και αμέσως κάπως αισθάνθηκε. Όμως λέει, ήταν τελείως διαφορετική αίσθηση αυτή. Γιατί και μόνοι μας να κατηγορούμε τον εαυτό μας, πολλές φορές από μέσα μας τον επενούμε και λέμε, κοίταξε να δεις, κοίτα πως κατηγορώ τον εαυτό μου και τι ταπείνωση έχω και. Ποια είναι η ταπείνωση? Η ταπείνωση θα φανεί στο δημόσιο τσάκισμα που θα σου κάνει οποιοσδήποτε ή ο ίδιος σου εαυτός. Εκεί θα δούμε τι ανταπόκριση θα υπάρχει μέσα σου. Θα ταραχθείς ή θα το θεωρήσεις δίκαιον έπαινο εντός εισαγωγικών των όσων κάνεις και χειρότερα σου πρέπουνε, και να θεωρήσεις και τους εχθρούς μεγάλους ευεργέτες σου. Αν είμαστε πολύ πίσω. Έτσι λοιπόν, με ένα τέτοιο ανδρείο φρόνημα υποχωρούν οι λογισμοί. Μνησικακία, λογισμοί, κουτσομπολιό, κατάκριση, αμαρτήματα της γλώσσας. Η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει. Από το κουτσομπολιό μπορεί να τρελαθεί ένα χωριό ολόκληρο και μια πόλη. Μου είπε, σου είπε, της είπε, του είπε, και τελικά δεν ξέρει κανείς τι είπε, ποιος και πού και τι. Μπερδεύονται οι άνθρωποι. Αυτής λοιπόν που καίει τα πάντα, που δεν μας αφήνει ούτε στιγμή να σταθούμε ήσυχοι στο σπίτι της καρδιάς μας και στο σπίτι μας το υλικό, η γλώσσα μας δηλαδή, αλλά η καινοδοξία και η ίση και πολλά άλλα βρίσκουν θέση μέσα στη ψυχή μας, αδελφοί και πατέρες. Από την ψυχή μας βγαίνουν οι λογισμοί που προβάλλονται στην οθόνη του νου. Στόχος δηλαδή της πνευματικής ζωής είναι αφενός με να μην απογοητευόμαστε, γιατί αυτή η μαλλιοβράση που υπάρχει μέσα μας υπάρχει για καλό, όχι για κακό. Έχουμε πολλούς αρχηγούς μέσα μας. Αντί να έχουμε έναν αρχηγό και αυτός να είναι ο Χριστός μας, έχουμε τα διάφορα πάθη. Άλλο πάθος σε τραβάει από εδώ, άλλο από εκεί, άλλο παραπέρα. Το ένα πάθος, ας μας επιτραπεί, σε κάνει πάσα στο άλλο πάθος. Ο ένας λογισμός σε κάνει πάσα στον άλλο λογισμό. Και γίνεσαι δηλαδή περίγελος. Λοιπόν, αγγέλων και δαιμόνων, περίγελος. Στόχος λοιπόν της πνευματικής ζωής, και αυτό μας το θυμίζει ιδιαίτερα η κατανεκτική περίοδος της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, κυρίως και με την ευχή του Οσίου Εφραίμ του Σύρου, που πολλές φορές στη διάρκεια των ακολουθιών τη λέμε την ημέρα κάνοντας 12 μικρές μετάνοιες και 4 μεγάλες, 16 τη φορά. Λοιπόν, λέει, είναι πνεύμα αργίας, περιεργίας, φιλαρχίας και αργολογίας με μηδός. Στη θέση τους να βάλουμε τις αρετές, πνεύματα σοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης. Χάρισέ μου το σοδούλο. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, δώρισέ μου το ωρά τα αιμά, τη δική μου καμπούρα να κοιτάω, Κύριε, και όχι την καμπούρα του διπλανού μου. Λοιπόν, είναι αυτοί οι πολλοί αρχηγοί που υπάρχουν μέσα μας, αυτή η πολυαρχία των παθών, να γίνει σιγά σιγά ολιγαρχία. Οι πολλοί αρχηγοί να γίνουν λίγοι, και άμα γίνουν λίγοι, με τη χάρη του Χριστού να αποκεφαλίσουμε και τους λίγους και να υπάρχει μονάρχης, ο νους ενωμένος με τον νου του Χριστού, ο οποίος θα τελεί Θεία Λειτουργία μέσα στην καρδιά μας. Αυτός είναι ο στόχος της πνευματικής ζωής, συγκατοίκηση δηλαδή με τον Χριστό. Και δεν θα περιμένουμε έτσι την ημερολογιακή εορτή του Πάσχα για να γιορτάσουμε Πάσχα, διότι έτσι η καρδιά μας, η ζωή μας θα έχει γίνει ένα ζωντανό Πάσχα. Η συνεχής επίκληση του ονόματος του Ιησού Χριστού, το οποίο είναι όλο φως αλλά και όλο πυρ, θα μας βοηθήσει να γίνουμε ένας αναμένος άνθρακας, λέει ο πατήρ Στέφανος, που θα κατακαίει αμέσως κάθε αχυρώδη λογισμό. Ο λογισμός έχει φαινομενική δύναμη. Ξέρετε, στην πάλι στο μάτς, στο ριγκ, επάνω παλεύουμε. Μεταξύ προσευχής και λογισμών, μεταξύ προσευχής και θλίψεως, πάντα η προσευχή βγαίνει νικήτρια. Αρκεί όμως να μην υποστείλουμε τη σημαία. Θέλει γενναίο φρόνημα. Τι έλεγε ο γέροντας Ιωσήφ? Και κατά αναλογία μουτάτης μουτάντης, γιατί δεν έχουμε ίδιους πειρασμούς, εμείς είμαστε στον κόσμο, να πέσεις κάτω νεκρός, λέει, από την επιμονή στην ευχή.
και να μην υποχωρείς έως ότου κατατροποθούν οι δαίμονες και τα πάθη. Αυτό τι είναι? Ανδρείο φρόνημα. Ανδρίους λοιπόν μας θέλει ο Χριστός. Και πολλές φορές μας γεννάει και έναν καλό λογισμό. Μου λέγει στις προάλλες ένας, ο οποίος είχε νησικακία με έναν άλλον, μου είπε, μου έκανε, μου έδιωξε κτλ. Λοιπόν, και ήταν και ιερεύς κιόλας. Λοιπόν, μου είπε έτσι, αλλά πάτερ, λέει, εκεί που πήγαινα να λειτουργήσω, έρχεται ένας λογισμός μέσα μου. Και αυτό είναι επέμβαση της Θείας Χάρης, όταν θέλει να θεραπεύσει τέτοιες καταστάσεις που χρονίζουν. Ναι, λέει, κι όμως παιδί μου, εγώ για αυτόν που εσύ σκέπτεσαι έτσι, σταυρώθηκα για αυτόν. Και αχ, λέει, μαλάκωσε η καρδιά μου, λέει, πάτερ, και ήρθανε δάκρυα, λέει, στα μάτια μου. Και πάει, λέει, εκείνο που με απασχολούσε, δεν έκανα προσπάθεια να το διώξω, χάθηκε. Και αισθάνομαι καινούριος. Μα αυτό είναι. Έτσι λοιπόν μας θέλει ο Χριστός. Να είμαστε προσκολλημένοι σε Εκείνον, στο θέλημά Του, ζώντας μέσα στην Εκκλησία μας, υπακούντας στην Εκκλησία, υπακούντας στους πατέρες μας, συμμετέχοντας ευκαίρος ακέρος στα Άγια Μυστήρια, με εξομολόγηση, με προσευχή, με νηστεία, έτσι ώστε να έρθει η ώρα που θα εορτάσουμε τη λαμπροφόρο Ανάσταση του Χριστού μας. Αμήν γέννητο. Να είστε καλά και καλή Ανάσταση.